πυραμίδες, αεροπλανάκια. Υπάρχει πολύ μεγάλη παρανόηση τελικά. Οι πυραμίδες είναι στην Αίγυπτο. Πάμε να δούμε τώρα για τις εταιρείες. Καταρχάς, αυτό που θέλω να πω είναι ότι οι πυραμιδικές εταιρείες διώκονται από τον νόμο και σε βάζουν φυλακή. Επίσης, το affiliate marketing, τα μαγαζιά τα οποία δουλεύουν με το σύστημα franchise και το δικτυακό marketing μαζί με τις ασφαλιστικές εταιρείες, τα μεσητικά γραφεία, δεν έχουν μεγάλες διαφορές. Και το ίδιο ισχύει και για τους ασφαλιστές. Πάμε να δούμε τώρα τι είναι πυραμιδικό σχήμα. Το δικτυακό marketing είναι πυραμιδικό σχήμα? Φυσικά και όχι. Ας το ξεκαθαρίσουμε λίγο. Αν ήσουν μεσίτης, θα πήγαινες σε ένα μεσητικό γραφείο ή θα άνοιγες το δικό σου γραφείο και θα μαθαίνεις αυτά που πρέπει με εκπαίδευση π.χ. για να ξεκινήσεις να δουλεύεις? Όποιο και από τα δύο, αν διάλεγες, θα έπρεπε να εκπαιδευτείς και να μάθεις αυτά που πρέπει για να ξεκινήσεις να δουλεύεις. Καθώς λοιπόν μαθαίνεις και εκπαιδεύεσαι και να πτήσεις τις δεξιότητές σου και τον εαυτό σου, θα αρχίσεις να κάνεις πωλήσεις ή να δημιουργείς μια ομάδα συνεργατών. Και το μεσητικό θα παίρνει ένα ποσοστό από κάθε σου πώληση ως αποτέλεσμα. Άρα βγάζουν χρήματα όταν εσύ βγάζεις χρήματα. Οπότε δεν είναι απάτη, είναι επιχείρηση. Το μεσητικό δεν δουλεύει μόνο μαζί σου όμως. Χτίζει μια ομάδα και βγάζει χρήματα από κάθε συνεργάτη στη δική τους ομάδα. Δεν είναι πυραμιδικό σχήμα, αεροπλανάκια κτλ. Η απάτη είναι μια νόμιμη επιχείρηση. Πάμε τώρα και στα μαγαζιά, στις επιχειρήσεις και σε καταστήματα που δουλεύουν με το σύστημα franchise. Αν ανοίξεις μια επιχείρηση με φυσικό κατάστημα και αποφασίσεις να την αναπτύξεις με το σύστημα franchise, θα λαμβάνεις δικαιώματα. Αυτά λέγονται royalties από κάθε franchise που θα πουλάει το σύστημά σου. Δεν είναι πυραμιδικό σχήμα η απάτη. Εντάξει, είναι επιχείρηση και μάλιστα είναι νόμιμη επιχείρηση. Τι είναι τα δικαιώματα? Τα δικαιώματα είναι η πληρωμή για μια εργασία που έγινε μια φορά και την κερδίζεις για πάντα. Παράδειγμα, κάποιος αγοράζει το franchise σου και σου καταβάλει μηνιαία δικαιώματα. Το ίδιο όμως συμβαίνει και στους ασφαλιστές. Θέλεις να μάθεις γιατί έχει σημασία τώρα όλο αυτό? Έχει σημασία γιατί έτσι χτίζεις μια επιχείρηση όπως κάνουμε και εμείς με τη Herbalife μέσα στη μεγάλη βιομηχανία του δικτυακού marketing. Ακριβώς οι ίδιες μορφές πληρωμής, η ίδια δομή και συστήματα. Η Herbalife πληρώνει τους ανθρώπους για να διανέμουν τα προϊόντα της σε μαζική κλίμακα. Όπως έτσι ακριβώς πληρώνουν τα μεσητικά γραφεία ή τα franchise, τους συνεργάτες ή τους δικαιοδόχους τους. Απλώς και μόνο επειδή είναι διαφορετικό δεν σημαίνει ότι είναι απάτη και βάλ' το καλά αυτό στο μυαλό σου. Τώρα, γιατί σε συμφέρει το δικτυακό marketing? Πάμε να δούμε κάποια ποσοστά. Το 25% όλων των franchise κλείνει μέσα στα πρώτα 5 χρόνια. Είδες πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα? Και απαιτούν κιόλας για να ανοίξεις franchise από 50.000 ευρώ και βάλε. Ωραία. Και μερικοί το γνωρίζουν πολύ καλά αυτό που λέω. Και οι μισήτες, το 60% εγκαταλείπει το πρώτο χρόνο και με το 70% να μην μπορεί να τα καταφέρνει δυστυχώς. Όπως και οι ασφαλιστές, το ίδιο ακριβώς συμβαίνει. Στο δικτυακό marketing σε συμφέρει και είναι προσιτός σε όλους. Γιατί? Για να ξεκινήσεις τη δικιά σου επιχείρηση και να αποκτήσεις δικαιώματα, το ποσό είναι πολύ χαμηλό. Γιατί ανοίγεις τη δικιά σου επιχείρηση και δεν χρειάζεται να πληρώσεις ένα σωρό χρήματα για να πάρεις τα δικαιώματα franchise ή να ανοίξεις μαγαζί ή γραφείο κτλ. Το κατάλαβες αυτό? Η αποτυχία λοιπόν εξαρτάται από το άτομο. Η επιτυχία εξαρτάται πάλι από το άτομο. Κανένα από τα τρία δεν εξαρτάται από το κλάδο, το επιχειρηματικό μοντέλο ή το προϊόν υπηρεσία. Εσύ, φίλε μου, αν αποφασίσεις να συνεργαστείς με μια τέτοια επιχείρηση, θα πετύχεις με βάση την προσπάθειά σου και τίποτα άλλο. Οπότε τώρα γνωρίζεις τα γεγονότα και τι ακριβώς συμβαίνει. Αν είσαι έτοιμος να ποντάρεις στον εαυτό σου και να χτίσεις μια επιχείρηση μαζί μου, ακολούθησέ με, στείλε μου μήνυμα να κλείσουμε ραντεβού, είτε online είτε από κοντά. Αν βρίσκεσαι στη Θεσσαλονίκη ή στη Θεσσαλία. Και που είσαι, μην το μιλήσεις και μην αφήσεις να περάσει χρόνος, σε συμφέρει. Και αυτό σου το υπόσχομαι. Τα λέμε πάλι.